Η νευροπλαστικότητα εξηγεί σχεδόν τα πάντα στην νευροεπιστήμη και τη ψυχολογία. Από το πώς δουλεύουν τα φάρμακα και η ψυχοθεραπεία, μέχρι το πώς μαθαίνεις μια νέα γλώσσα και πώς σταματάς μια κακή συνήθεια. Όλα βασίζονται σε αυτή την ικανότητα του εγκεφάλου να αλλάζει. Και η αλήθεια είναι ότι άρχισες να αλλάζεις από τη μέρα που γεννήθηκες. Γιατί δεν ήρθες σε αυτόν τον κόσμο για να μείνεις ένα αβοήθητο πλασματάκι που κάνει ασυντόνιστες κινήσεις στο έδαφος. Γεννήθηκες με έναν εγκέφαλο φτιαγμένο να απορροφά το περιβάλλον γύρω του και να μαθαίνει πώς να αλληλεπιδρά μαζί του. Η νευροπλαστικότητα είναι ενοχλητικά απλή έννοια. Ό,τι ενισχύεις το μαθαίνεις, ό,τι αγνοείς ή καταστέλεις το ξεχνάς. Είναι σαν ένα έξυπνο οικονομικό σύστημα. Επενδύεις σε κάτι που θεωρείς σημαντικό και πετάς αυτό που δεν χρειάζεσαι. Και όταν αυτό που θες να μάθεις ή να ξεχάσεις έρχεται με έντονο συναισθηματικό αντίκτυπο, τότε όλα γίνονται πολύ πιο γρήγορα. Εξασκείς μια γλώσσα για χρόνια, τη μαθαίνεις καλά. Αν πρέπει να μάθεις τη γλώσσα άμεσα για σκοπούς επιβίωσης, τότε η μάθηση γίνεται 10 φορές πιο γρήγορα. Σταματάς την εξάσκηση, σε λίγο καιρό ξεχνάς μέχρι και τα βασικά. Και αν η εμπειρία έχει συνδεθεί με αρνητικό συναίσθημα, όπως ντροπή, απόρριψη ή φόβο, τότε ο εγκέφαλος μαθαίνει το εξής: αυτό είναι επίπονο. Δεν το ξανακάνω. Υπάρχουν και κάποιοι που κάνουν αυτή την έννοια εξαιρετικά απλοϊκή. Σου λένε ότι η χ εμπειρία ή το χ βιβλίο μπορεί να σου αλλάξει τη ζωή. Όμως, αν με το παραμικρό ερέθισμα άλλαζε ο εγκέφαλός μας, τότε κάθε φορά που ανοίγαμε το TikTok θα παθαίναμε υπαρξιακή κρίση. Ναι, ο εγκέφαλος είναι πλαστικός, αλλά όχι ευάλωτος στο κάθε τυχαίο ερέθισμα. Για να γίνει πραγματική αλλαγή χρειάζονται δύο πράγματα: εστίαση και εγρήγορση. Εστίαση σημαίνει προσέχω το τι ακριβώς θέλω να αλλάξω. Εγρήγορση σημαίνει έχω την ενέργεια και την κινητοποίηση για να το αλλάξω. Χωρίς αυτά τα δύο, ο εγκέφαλος ακούει, αλλά δεν κρατά τίποτα. Έτσι δουλεύει βιοχημικά η αλλαγή στον εγκέφαλο. Για να αλλάξουν οι νευρονικές σου συνδέσεις, δηλαδή για να μάθεις ή να ξεχάσεις, πρέπει να συνεργαστούν δύο νευροδιαβιβαστές: η ακετιλοχολίνη και η αδρεναλίνη. Και πιο σωστά, η νοραδρεναλίνη. Η ακετιλοχολίνη σου δίνει εστίαση. Είναι αυτή που λέει στον εγκέφαλο: κοίτα εδώ, αυτό έχει σημασία. Και η αδρεναλίνη σου δίνει ενέργεια, να το πιάσεις και να δουλέψεις πάνω του. Άρα, το ότι είδες ένα βιντεάκι δεν αρκεί για να σε αλλάξει σαν άνθρωπο. Το ερώτημα είναι πόση προσοχή του έδωσες και είχες όντως η διάθεση να κάνεις αυτή την αλλαγή. Αν πεις ναι, σημαίνει πως παρακολουθούσες με σκοπό να μάθεις, χωρίς να κάνεις κάτι άλλο. Αν όμως το είδες, είπες από μέσα σου τι είπε τώρα ο άνθρωπος και συνέχισες το επόμενο, τότε δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξει τίποτα. Γιατί πολύ απλά ο εγκέφαλος δεν πήρε το σήμα ότι θες να αλλάξεις κάτι. Του είπες αυτό είναι σημαντικό και του πέταξες αμέσως άλλα 35 ερεθίσματα. Διάσπαρτη προσοχή σημαίνει μηδέν εστίαση. Σκέψου το σαν μια κάμερα. Όταν έχεις ευρυγόνιο φακό, βλέπεις τα πάντα, αλλά τίποτα δεν είναι πραγματικά καθαρό. Με το φακό που εστιάζει, βλέπεις καθαρά μόνο ένα σημείο. Οπότε, εστίαση και εγρήγορση. Αυτά είναι τα δύο βασικά συστατικά για να σηματοδοτήσεις μια αλλαγή. Τώρα, το επόμενο βήμα είναι η πράξη. Και όταν μιλάμε για πράξη, μιλάμε ουσιαστικά για ντοπαμίνη. Όλοι την ξέρουμε και λαθασμένα τη συνδέουμε κυρίως με την ευχαρίστηση. Αλλά η βασική της δουλειά είναι η κίνηση. Από τη σωματική κίνηση μέχρι και το εσωτερικό κίνητρο. Εξού και η κινητοποίηση. Μάλιστα, όταν το σύστημα ντοπαμίνης καταρρέει, έχουμε φαινόμενα όπως το Parkinson's. Εκεί η κίνηση δεν είναι πια υπό έλεγχο και γίνεται απίστευτα δύσκολη. Χωρίς ντοπαμίνη δεν κινείται τίποτα. Ούτε σώμα, ούτε σκέψη, ούτε απόφαση. Κάθε φορά λοιπόν που σχεδιάζεις μια χ κίνηση, το σύστημα ντοπαμίνης ενεργοποιείται και κάνει μια πρόβλεψη για το αποτέλεσμα που θα έχει αυτή η κίνηση. Αν κάνω αυτό, θα έχω το χ αποτέλεσμα. Αν είπες ποτέ τη φράση μέσα από τα λάθη είναι που μαθαίνεις, τότε ενστικτωδώς καταλαβαίνεις πώς λειτουργεί το σύστημα. Αλλά για να είμαστε ακριβείς, η μάθηση δεν έρχεται από τα λάθη στις πράξεις μας, αλλά από τα λάθη στις προβλέψεις για το αποτέλεσμα αυτής της πράξης. Αν το αποτέλεσμα που πήρες ήταν καλύτερο από ό,τι περίμενες, τότε η πράξη αυτή ενισχύεται. Αν όμως ήταν χειρότερο, τότε η πράξη αποθαρρύνεται. Πάμε να το δούμε στην πράξη με μια μικρή αλλαγή. Θες να ξυπνάς πιο νωρίς. Έχεις εστιάσει την προσοχή σου, είσαι σε εγρήγορση και λες: από αύριο θα ξυπνώ από τις 6. Τώρα το σύστημα ντοπαμίνης αρχίζει να δουλεύει και κάνει τις προβλέψεις του. Αν ξυπνώ νωρίς, θα έχω περισσότερο χρόνο να ετοιμαστώ. Βάζεις ξυπνητήρι, ξυπνάς στις 6 και όπως περίμενες έχεις περισσότερο χρόνο. Παρατήρησες όμως ότι πήγες στη δουλειά πιο ήρεμος και με λιγότερο στρες. Το αποτέλεσμα είναι λίγο καλύτερο από ό,τι περίμενες. Η ντοπαμίνη δίνει ισχυρότερο σήμα και η συμπεριφορά ενισχύεται. Ο εγκέφαλος το σημειώνει. Αυτό αξίζει να επαναληφθεί. Αλλά την επόμενη μέρα σηκώνεσαι πάλι στις 6 και νιώθεις χάγια. Δεν κοιμήθηκες καλά, νιώθεις κουρασμένος, εκνευρισμένος και τίποτα δεν λειτουργεί όπως είχες φανταστεί. Το αποτέλεσμα είναι χειρότερο από την πρόβλεψη. Η ντοπαμίνη δίνει πιο αδύναμο σήμα. Ο εγκέφαλος σημειώνει τη λάθος πρόβλεψη και ψάχνει εναλλακτικές. Η ένταση του σήματος της ντοπαμίνης είναι αυτό που σου λέει συνέχισε ή δοκίμασε αλλιώς. Χωρίς αυτό το λάθος στην πρόβλεψη, δεν θα υπήρχε λόγος να χαραχθεί νέο μονοπάτι στον εγκέφαλο. Θα έμενε στο ίδιο επειδή δουλεύει. Η ακετιλοχολίνη και η νοραδρεναλίνη είναι οι ουσίες που ανοίγουν το παράθυρο της πλαστικότητας. Σου λένε τώρα είναι η στιγμή, δώσε βάση και κάτι μπορεί να αλλάξει. Η ντοπαμίνη έρχεται σαν μετρητής και η ένταση του σήματός της δείχνει αν αυτό που έκανες αξίζει να το ξανακάνεις.
Στο επόμενο θα δούμε πώς κρατάς αυτό το παράθυρο πλαστικότητας ανοιχτό, ώστε η αλλαγή να γίνει μόνιμη.